No one knows what it's like to be the bad man, to be the sad man behind the blue eyes. No one knows what it's like to be hated, to be faded, to telling only lies. But my dreams, they aren't as empty as my conscience seems to be. Μόνο με τη θετική σκέψη μπορείς να πραγματοποιήσεις τους στόχους σου. Ακόμα και οι δραστηριότητες και τα αθλήματα που κάνουμε μπορεί να μας βοηθήσουν να ανέβουμε ψυχολογικά. Πιστεύω πως αν ο καθένας από εμάς ασχολείται με δραστηριότητες που του αρέσουν, τότε ξεπερνάει κάθε δυσκολία που δημιουργείται στη ζωή, ενώ παράλληλα τονώνει ψυχολογικά. Οι φίλοι μας μας κάνουν να γελάμε και καθορίζουν την ψυχολογία μας. Οι σκέψεις που κάνουμε στη στιγμή, δηλαδή είναι πράγματα που δεν τα σκεφτόμαστε και τα κάνουμε. Είναι απερίσχυτα πράγματα. Το γέλιο. Ελευθερία. Κάνεις τέλειες, πώς να το σκεφτείς παραπάνω. Ο μηχανισμός είναι όταν ένα άτομο ενεργεί με βάση το ένστικτο και τα συναισθήματα της στιγμής. Δεν σκέφτεται, πολύ γρήγορα, χωρίς λογική και επεξεργασία. Ο μηχανισμός είναι να μιλάς χωρίς να σκέφτεσαι. Λίγο με στείλ, έτσι, αυθορμητισμός. Αυθορμητισμός. Κατά τη γνώμη μου, κάθε εποχή διαμορφώνει τα δικά της κοινωνικά πρότυπα με βάση τα ιδεώδη που επικρατούν. Για παράδειγμα, στην ομιλική εποχή, όπως είναι γνωστό, τα πρότυπα που επικρατούν είναι επηρεασμένα από το ηρωικό ιδεώδες. Τι θες να γίνεις τώρα μεγάλο? Γυμναστής. Επαγγελματίας προσφυγιστής. Τεχνικός υπολογιστών. Καθηγητής στοιχήματος. Θέλω να γίνω... δεν ξέρω. Η αδυναμία μου είναι στα βία. Θέλω να γίνω αστυνομικός.
αστροναύτης ή πιλότης. Καλλιτέχνης. Οι δραστηριότητες δεν περιλαμβάνουν μόνο αθλήματα, αλλά και πολλές άλλες ασχολίες, όπως και οι τέχνες. Ονειρεύονται να ασχοληθούν με ένα άθλημα που από μικρή ήθελαν. Ορισμένοι έχουν πετύχει το στόχο τους και με το παραπάνω. Έτσι έχουν κερδίσει το θαυμασμό πολλών ανθρώπων. Στρες είναι μια οντότητα που κατακλείζει τη ζωή μας σήμερα. Το άγχος και ο φόβος οφείλονται στο στρες. Σου δημιουργεί στρες στο σχολείο? Ναι, γιατί καθημερινώς πρέπει να γράψω πολλά διαγωνίσματα και μου είναι υπερβολικά δύσκολο. Επικοινωνία είναι η... Είναι η σχέση μεταξύ ομάδων και ανθρώπων. Που μέσα από αυτή συνδιαλέγονται, ανταλλάσσουν γνώσεις και απόψεις πάνω σε ένα θέμα και γνωρίζονται. Εφή, έχεις Facebook? Εννοείται! Twitter έχεις? Φυσικά! MySpace? Έχω και MySpace, ναι. Τι mail έχεις? Δεν έχει Gmail! Αμάν ρε, πού πας χωρίς Gmail! Oye, ¿trabas? Οι δραστηριότητες δεν περιλαμβάνουν μόνο αθλήματα, αλλά και πολλές άλλες ασχολίες. Open Gangnam Style. Είναι μια αντώνη.